Φίλοι μου, καλημέρα από ένα ίσως από τα ιστορικότερα χωριά της Λάκας Σουλείου, και λέω ίσως ένα γιατί γνωρίζουμε όλοι το ιστορικότερο χωριό της Λάκας Σουλείου είναι το Σούλι, από την ανακτήναξη του Κουγκίου από το γέροντα Σαμουήλ. Καλημέρα από το παλαιοχώρι Μπότσαρη. Καλημέρα. Και λέω το παλαιοχώρι ίσως ένα από τα ιστορικότερα χωριά γιατί είναι ο τόπος γέννησης και καταγωγής του μεγάλου ήρωα της ελληνικής επαναστάσεως. Καλημέρα. Που δεν είναι άλλος από τον Μάρκο Μπότσαρη. Εξού και το όνομα του χωριού, παλαιοχώρι Μπότσαρη. Ναι, φίλοι μου, πραγματικά το ιστορικότερο χωριό εδώ στην ιστορική Λάκα Σουλείου. Παλαιοχώρι Μπότσαρη, που για όποιον δεν το γνωρίζει βρίσκεται στο Δήμο Δοδόνης, στο νομό Ιωαννίνων, στην Ήπειρο φυσικά. Και προχωρώντας φτάνουμε στην κεντρική πλατεία του ιστορικού αυτού χωριού, όπου αμέσως θα αντικρίσετε. Μισό λεπτάκι να κάτσω κάπου για να σας πω μερικά πραγματάκια. Κάτσε να μπω εδώ μέσα, δεν πειράζει. Εδώ στην ακρούλα θα ράξω. Φτάνοντας, φίλοι μου, στην κεντρική πλατεία, στο όμορφο παλαιοχώρι, επίτηδες δεν βγάζω το κράνος για να μπορέσω να σας δείξω αυτά που θέλω, αυτά που πρέπει δηλαδή. Μάρκος Μπότσαρης, αρχιστράτηγος. Βρίσκομαι και πραγματικά έχω ανατριχιάσει, αν θέλετε πιστέψτε με, στην πρωτομή του Μάρκου Μπότσαρη, η οποία στήθηκε 29 Αυγούστου, αν θυμάμαι καλά, του 2022, όπου τότε παρευρέθηκε για την κυβέρνηση, να το πω και αυτό για κάποιον που θέλει να το μάθει, ο νυν πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο κύριος Στασούλας. Μάρκος Μπότσαρης, όπου όπως μπορείτε να διαβάσετε γεννήθηκε στο παλαιοχώρι, εδώ που βρίσκομαι δηλαδή, το 1790 και απεβίωσε στο Καρπενήσι το 1823. Το συγκεκριμένο μνημείο προς τιμήν του Μάρκου Μπότσαρη είναι χορηγία του Ιδρύματος Δημητρίου και Έγλης Μπότσαρη εις μνήμη του Προέδρου Θεμιστοκλή Σοφούλη, 2019, συνδρομή του Συλλόγου «Οι Φίλοι του Σουλείου». Πραγματικά είναι ένα μέρος που μόνο ανατριχύλα μπορείς να νιώσεις, άμα θέλετε πιστέψτε με. Και εδώ δίπλα είναι η πρωτομή του Κώστα Μπότσαρη, του υποστράτηγου και γερουσιαστή, αδελφού του ήρωα Μάρκου Μπότσαρη, ο οποίος και αυτός γεννήθηκε το 1792 στο παλαιοχώρι, εδώ που βρίσκομαι δηλαδή, και απεβίωσε εις τας Αθήνας το 1853. Και αυτό, φίλοι μου, το μνημείο, η πρωτομή, είναι χορηγία του Ιδρύματος Δημητρίου και Έγλης Μπότσαρη και συνδρομή του Συλλόγου «Οι Φίλοι του Σουλείου». Αυτά για να τιμούμε τους ήρωες της ελληνικής επαναστάσεως. Αυτούς που πολέμησαν δίνοντας ακόμα και τη ζωή τους για να είμαστε εμείς σήμερα ελεύθεροι. Και ναι, παιδιά, εγώ έχω ανατριχιάσει ολόκληρο, γιατί σε αυτό το μέρος εδώ που βρίσκομαι μόνο δέος μπορείς να νιώσεις και υπερηφάνεια. Πραγματικά. Γιατί ξέρω ότι πατάω
στα Άγια Χώματα που γεννήθηκαν αυτοί οι μοναδικοί ήρωες. Ο Μάρκος Μπότσαρης, ο αρχιστράτηγος της Επαναστάσεως, και ο Κώστας Μπότσαρης, αδερφός του, ο υποστράτηγος, που όπως θα προσέξετε είχαν ένα χρόνο διαφορά. Ο μεν Κώστας Μπότσαρης γεννηθής 1792, ο δε Μάρκος Μπότσαρης γεννηθής το 1790, ο οποίος, όπως θα καταλάβετε, απεβίωσε νέος μόλις 33 ετών. Εδώ από τα ιστορικά μάλλον, περήφανα συννεφιασμένα βουνά, όρη του Σουλίου. Αυτά, φίλοι μου, δεν έχω να πω πολλά. Πιστεύω να τα είπα όλα δείχνοντάς σας αυτό το μοναδικό μέρος. Εδώ στο ιστορικό Παλαιοχώρι Μπότσαρη. Να είσαστε όλοι καλά και να τιμάτε τους ήρωες, όχι μόνο στις εθνικές επετείους, αλλά πάντα, και να ξέρετε ότι χάρη σε αυτούς τους ανθρώπους εμείς σήμερα θα το λέω, είμαστε ελεύθεροι. Να είσαστε όλοι καλά. Γεια σας.